θυμώνεις. Ξανά. Μείνε λιγάκι ακόμη. Πέρασε πια ο καιρός των ανταγωνισμών. Στερέψανε οι επιθυμίες. Ίσως μπορούμε τώρα να κοιτάξουμε μαζί το ίδιο σημείο των μάταιων κόπων μας, όπου θαρώ πραγματοποιούνται οι μόνες σωστές συναντήσεις. Έστω διάφορες, μα πάντα πραϊντικές. Η νέα κοινότητά μας, έρημη, ήσυχη, άδεια, να αναδεύουμε μόνο τη στάχτη στο τζάκι, φτιάχνοντας με τη στάχτη ποτέ-πότε σιλόλιγνες, ωραίες τεφροδόχες, ή καθισμένοι, κατάχαμα, να χτυπάμε το σώμα. Με άγιες παλάμες. Παρατηρούσα τα μακριά ματοκλαδά τους. Κοιμόταν. Και ο ύπνος σου επιβάλλει το σεβασμό. Γιατί είναι τόσο σπάνιος. Πάνε κι αυτά. Ξεχαστήκαν. Όχι πως δεν θυμάμαι πια. Θυμάμαι. Μονάχα που οι αναμνήσεις δεν είναι πια συγκινημένες. Δεν με συγκινούν. Απρόσωπες. Γαλήνιες. Καθαρές. Ως τις πιο ματωμένες γωνιές τους. Μονάχα μία κρατάει έναν αγέρα ακόμα γύρω της. Αναρσένει. Κείνο το δίλη. Γυρισμένη από τις ατέλειωτες κραυγές των πληγωμένων, από τις ψιθυριστές κατάρες των γερόντων, μέσα στη μυρωδιά ενός γενικού θανάτου, που στιγμές-στιγμές λαμπύριζε πάνω σε μια ασπίδα ή στην αιχμή ενός δόρατος ή στη μετόπη ενός αμελημένου ναού. Ανέβηκα στα ψηλά τείχη και σεριάνισα μόνη, ολομόναχη.